Καλησπέρα! Καλησπέρα στο όμορφό μας podcast. Τι κάνετε, πώς είστε? Είμαστε γιάτα και χαράτα. Είμαστε στο πρώτο επεισόδιο. Παιδιά, αυτό το podcast δεν έχει ακόμα όνομα, αλλά κάτι στιγμή Μπορεί να θα έχει μέχρι τη στιγμή που το ποστάρει. Ναι, μέχρι να το ανεβάσουμε μπορεί να έχει, οπότε stay tuned Για όνομα. για όνομα, ναι. Όνομα reveal, not clickbait. Να συστηθούμε. Παιδιά, ναι! Εγώ είμαι η Στεφανία, αλλά δεν θα με λένε Στεφανία, επειδή θα γίνει κάτι πολύ κακό. Θα με λέτε Στεφ. Ωραία. Εγώ είμαι η Σελίνα. Μπορεί να με ξέρετε ως Σοφ, μπορεί να με ξέρετε ως Μητσοκάτουρο. Μπορεί να μην με ξέρετε. Μπορεί να μην με ξέρετε. Όλοι με ξέρετε. Μπορεί να με ξέρετε ως Ψοφοκλή, Ψολοχλή. Πολλά ονόματα. Και έχουμε και ένα τρίτο. Για τώρα είμαι η Σελίνα. Ναι, έχουμε και ένα τρίτο άτομο. Η Αθανασία που παίζει Γκέννη. Συστήσω. Με λένε Έλα πιο κοντά. Έλα πιο κοντά. Με λένε Αθανασία. Και αυτό. Με λένε Αθανασία. Δεν έχεις κάτι να πεις για τον εαυτό σου. Σε φωνάζουν Άθα. Α, ναι, με φωνάζουν Άθα και... Στους γαμάω όλους. Shut the fuck up. Θα μιλήσουμε για τα performative άτομα. Εγώ από όταν είμαι μικρή, από όταν ήμουν. Όταν είσαι μικρή. Έλα. Εγώ στο δημοτικό ήμουν πάρα πολύ performative. Δηλαδή ήμουν το peak. Το peak του performatism. Performating. Ναι. Ήσουν ποτέ, οκ. Ήμουν πάρα πολύ performative, το έπαιζα πολύ ποζέρι, ήμουν πολύ ήμο και είχα ένα κολλητό, τον οποίο μπορεί να τον ψιλογούσταρα και ό,τι έκανε αυτός το έκανα κι εγώ. Και το ήξερε, με κορόιδευε, αλλά εγώ έλεγα χαχά με θέλει. Όχι. Δεν μπορώ να κάνω relate σε αυτό. Εγώ ήμουνα πολύ ψαχμένη από όταν βγήκα από το μουνί της μάνας μου. Μπέσα όμως, με έβαζαν οι γονείς μου να βλέπω πικ ταινίες και πικ σειρές και τα παιδιά δεν μπορούσαν να κάνουν comprehend το πόσο ψαχμένη ήμουν. Comprehend, όχι comprehend. They couldn't comprehend. Ω, μαλάκα, πνιγόμουν τόσο. Πόσο ψαχμένη ήμουν και δεν με κάνουν παρέα. Και με θεωρούσαν περίεργη. Οκ, αυτό Και είναι πολύ τώρα flex. ξαφνικά. Ναι. Τώρα, ναι. Εγώ αυτό άρχισα να το νιώθω από την 6η δημοτικού, από την 5η Όχι, από δημοτικού. πάντα. Γιατί τα πάντα όλα μου τα ενδιαφέροντα έτρωγα bullying και μετά ξαφνικά ήρθαν όλα τα performative άτομα και άρχισαν να το παίζουν σπασικλάκια και να λένε I love Αυτό βασικά. I love nerding. Αυτό να ξέρεις πότε έγινε αυτό που ήρθαν όλοι και μου έγιναν fucking performance μαλάκα το έτος 2025 ρε μαλάκα. Όχι, Όχι, Γιατί? ούτε καν. Αυτό συμβαίνει από το 2010. Θα προσπαθήσω να μείνω ήρεμη. Είμαι νούμερο 1 gatekeeper αυτή τη στιγμή και θα το ψυχοαναλύσω. So explain this to me. Let me explain this to you, bro. Πιστεύω από εκεί πειράζει ο gatekeepisμός μου. Διότι ξαφνικά εκεί που εγώ έτρωγα το bullying, επειδή είχα nerdy ας πούμε και διαφορετικά ενδιαφέροντα, ξαφνικά ήρθε η κάθε κουτσιμαρία και άρχισε να λέει ότι ναι, I always like this shit, ξέρω εγώ. Και I love what I bla bla bla, τάδε. No the fuck you don't! Θέλω να ηρεμήσεις. Είναι Ήρεμη. το επεισόδιο. Είμαι ήρεμη. Παιδιά, εγώ στην 5η δημοτικού θα συνεχίσω την ιστορία την οποία μου διέκοψες, επειδή είσαι μια εγωίστρια. Εγώ στην 6η-5η δημοτικού βρήκα τον εαυτό μου και έγινα κι εγώ έτσι πολύ lone wolf. Επειδή βασικά όχι από επιλογή, επειδή δεν είχα φίλους, με παράτησαν όλοι μου φίλοι. Αλλά έμαθα να... Γιατί σε παράτησαν. Ας το αναλύσουμε. Επειδή ήμουν performative και όλοι, ρε μπρο, ήμουν πάντα λίγο έτσι ιδιαίτερη, όχι special needs ιδιαίτερη, είχα ιδιαίτερη. Και δεν με αγαπούσε ο κόσμος γενικά, είχα πάρα πολλούς haters. Οι γονείς σου. Οι γονείς με αγαπούσαν, δόξα την Παναγία. Και ναι, μετά που άρχισα να δείχνω τον πραγματικό μου εαυτό και να βρίσκω τον πραγματικό μου εαυτό, άρχισαν όλοι να με χαιτάρουνε. Που βέβαια η Δευτέρα Γυμνασίου έγινα πουτανάκι. Ήμουν μεγαλύτερη πουτάνα, όχι κυριολεκτικά πουτάνα στην ψυχή. Εκεί ήταν το μεγαλύτερο μου downfall, αλλά στην πρώτη ηλικίου κατάλαβα bitch, stop this shit. Και από τότε. Τι έκανες εδώ? Δεν ξέρω, πήγα λίγο ψυχολόγο, γκώστερα λίγο όλους με τους ψυχολόγους. Και το βρήκα μετά λίγο μόνη μου, δηλαδή είπα, οκ, αυτό τελειώνει εδώ. Και από τότε έχω κάνει ένα step back και βλέπω πόσο cringe είναι να είσαι performative, παιδί, just be your fucking self. Oh my goodness. Oh my god. Ναι. Όχι, θα σου πω, πιστεύω μέχρι ξέρω εγώ, πιστεύω πρώτη ηλικίου περίπου άρχισα μετά να κάνω tone down
τον εαυτό μου. Βάσει μέχρι Δευτέρα Γυμνασίου ήμουνα unapologetically like weird και cringe, γιατί χουγκάφ. Και μετά άρχισα να κάνω tone down, φάση πρώτη ηλικίου με Δευτέρα. Τώρα είσαι tone down. Όχι, Που στο λεωφορείο μου λες, δεν έχω Squid Game, Θεσσαλονία, Squid Game. Σου λέω ότι τώρα φάση προς τρίτη ηλικίου, φάση τέλη Δευτέρας ηλικίου, αρχές τρίτης ηλικίου, προς τώρα άρχισα να ξανά. Λέω, fuck it ρε φίλε, χουγκάφ. Διόλου ρε μαλάκα. Και όλο. Squid Game. Σε μαλάκα. Πρώτο επεισόδιο. Νομίζω πλέον δεν θέλω να κάνουμε. Πρώτο επεισόδιο 10 φορές. Δεν θέλω να κάνουμε event τώρα. στο πρώτο επεισόδιο. Δεν κάνουμε event, είναι το live story μας. Ισχύει. Για να πάρετε μια γεύση ρε μπρο, του swag μας, ξέρω. Τέτοιο. Σκάσε. Σκάσε ρε μαλάκα. Μπρο. Μπορ. Καλά ρε μπορ. Τι να πούμε. Λοιπόν, βλέπω, είναι μια συγκεκριμένη κοπέλα. Άμα οι γνωστοί μου ακούνε αυτό το podcast, θα καταλάβουν για ποια καριόλα λέω να μαλάκα. Ήρεμα. Όχι, δεν μπορώ, αυτή τη σχένομαι. Πρέπει να είμαστε Μαλάκα, ήρεμοι, ωραία. Τη βρήκα, παιδιά. Εγώ ήμουνα Δευτέρα, όχι, μαλακίες. Εγώ ήμουν τρίτη γυμνασίου, αυτή ήταν πρώτη γυμνασίου. Τη βρήκα, την υιοθέτησα. Την έκανα άνθρωπο, δεν είχε φίλους. Την έκανα άνθρωπο, της βρήκα φίλους. Και με το που της βρήκα φίλους και την έκανα άνθρωπο και της έδωσα λίγο από το regenerating swag μου, με παράτησε, χρησιμοποίησε το swag μου και βρήκε και άλλους φίλους. Και till these days she's in her prime, bro. In her fucking prime. Και εγώ το βλέπω αυτό και κρατιέμαι. Γιατί όμως? Επειδή ρε μαλάκα, δεν ξέρω, είναι η καλύτερη manipulator. Είναι τόσο, δηλαδή ξέρει τόσο να παίζει τόσο καλά τα. Το έμαθα αυτό. Δεν έχουμε αυτό το podcast για να με κάνεις. Εντάξει. Να σου πω κάτι, μπορεί να τη είναι το το μαθαίνω. podcast αυτοβελτίωσης. Ναι, μπορεί να τη το μαθαίνω, αλλά εγώ. Είναι αυτό το podcast αυτοβελτίωση. Ναι, έχει κάτι. Εγώ σε αυτή την πρόβλημα. κατηγορία θα το βάλω. Ναι, ρε μπρο. Μπορεί να τη τα άμαθα, να τη έδωσα τα φώτα που και σε αυτό, αλλά εγώ τουλάχιστον αναγνώρισα το λάθος μου και έμειναν καλή το δρόμο τώρα. Αυτή μέχρι και σήμερα κλέβει γκόμενους φίλων της ρε μαλάκα και μια από αυτές ήμουν εγώ. Δηλαδή Είναι εντάξει. αυτή που έλεγε ο άλλος. Όχι. Στο θέμα του performatism. Στο θέμα του performatism. Το ότι ρε φίλε, θα σου πω. Δεν είναι κακό πράγμα να είσαι newgen και να παραδέχεσαι ότι ξέρεις κάτι. Δεν το ήξερα αυτό πριν κάτι χρόνια. Αλλά δεν το παραδέχονται. Αυτό είναι το θέμα. Δηλαδή, εγώ πολλά πράγματα άρχισαν να μου αρέσουν τώρα πρόσφατα. Δεν τα ήξερα. Π.χ. το Hamilton, το είδα φέτος. Δεν ξέρω κι εγώ, ένα σωρό μουσικά whatever. Τα άρχισα να τα ακούω φέτος. Δεν με κάνει αυτό λιγότερο special, λιγότερο whatever. Ξέρω τα ενδιαφέροντά μου που είχα από πάντα και ξέρω και τα καινούργια μου ενδιαφέροντα. Δεν θα κάτσω να λέω ότι το Hamilton εγώ το Να σου πω, είχα μαλάκα, δει όμως Hamilton κάτι, τότε. ότι οι περισσότεροι performative ρε μαλάκα από αυτούς που το παίζουν και δεν θέλω να παραδεχτούν ότι είμαι για τον boost, δεν έχω προσωπικότητα, είναι ότι ντε και καλά ρε μπρο, πρέπει να το ήξεραν αυτό από την αρχή ρε φίλε. Ότι from the fucking start of time, δεν ξέρω γιατί νομίζουν ότι αυτό θα τους κάνει ας πούμε special. Bro, παραμένεις fucking irrelevant. You didn't, that's okay. It's okay to be a new gen. Exactly. Ωραία. Δηλαδή ξέρω ότι σας πονάει ο κολαράκος ότι εγώ ήμουν καλύτερη στην ηλικία σας. Αλλά ρε φίλε, τι να κάνουμε τώρα, ο χρόνος περνάει. Και πλέον δεν είναι κακό να είσαι new gen. Δεν είναι κακό να μαθαίνεις καινούργια πράγματα. Μπορούν να σου αρέσουν στο ίδιο επίπεδο, ακόμα και να μαθαίνεις τώρα. Εμένα δεν με εκνευρίζει αυτό. Εμένα με εκνευρίζει να μαθαίνουν πράγματα τώρα και να το παίζουν λες και είναι οι μεγαλύτεροι φαν και λες και τα ξέρανε από πάντα. Shut the fuck up. Shut the fuck up. Μπες. Shut the fuck Ξέρεις up. τι μου τη πάει ακραία ρε μπρο. Όταν έκανα εγώ κάτι, π.χ. σκέφτομαι μια συγκεκριμένη κοπέλα, άλλη. Ναι. Όταν έκανα εγώ κάτι στην ηλικία της, ήταν fucking considered αλόκοτο, ξέρω εγώ, και weird. Ναι. Και τώρα παίρνει όλα τα credits, ενώ κάνει το ίδιο πράγμα. Παίρνει όλα τα credits. Exactly. Δηλαδή, bitch. Ναι, βλέπω άτομα που ήξερα εγώ στο δημοτικό ή στο γυμνάσιο ή whatever, που genuinely θυμάμαι να με κοροϊδεύουν και να με σχολιάζουν για τα ενδιαφέροντά μου. Να έρχονται τώρα και να είναι σε φάση Oh my god, I'm such a nerd, you need to nerd out. Και να βάζουν, ξέρω εγώ, ότι τους αρέσουν τα ίδια πράγματα που μ' άρεσαν openly τότε και με θεωρούσαν περίεργη αυτό. Agree. Like, bro, όταν είχε βγει το γαμμένο το FNAF movie, ρε.
δεν ξέρεις τι φρίκες βάραν. Γιατί εγώ ήμουν, ξέρω εγώ, FNAFkin since day one, φάση openly. And I was bullied for that, like, what the fuck? Να έχω τώρα την άλλη, την κάθε πικραμένη, το κάθε κατσίβελο, να μου shut the fuck up. Shut the fuck up, mate. You're allowed to like it. Απλά μη λες ότι ξέρω εγώ, you've been liking it. No, you haven't. You literally bullied me for it. Βγήκε τα αγγλικά μου. New Jersey. New Jersey, bro. Μίλα μου λίγο. Μίλα μου για Miller. Μίλα μου για Miller. Έχω Τι είναι η την- γνώμη σου για το Miller? Τι είναι το Miller? Τυρί. Α, δεν έχω φάει. Τεσσεράκι, bro, τεσσεράκι. Δεν είναι παιδιά. Σκάσε. Σκατά μου πιάσε. Μία από εμάς είναι Αθηναία, μαντέψτε πια. Εγώ. Γεια. Γεια. Τι άσχημη πόλη Αθήνα. Ο Θεός νομίζω Μπρο, έκανε μια τρύπα στο χάρτη, την έφτιασε, τη βίασε και την ονόμασε Αθήνα. Είχα πάει, ήταν ωραία για 5 μέρες, μπρο, δεν θα μπορούσα ποτέ να μείνω στην Αθήνα. Πάμε σε τα, αυτή τη στιγμή είναι κλείνει, παιδιά, αράζουμε. Εντάξει. Αράζουμε, ζωάρα. Κοίτα, μπρο, εμείς που είμαστε από Κομμόπολη, εγώ προσωπικά δεν πολύ γουστάρω, να σου πω τα αλήθεια. Αλλά καταλαβαίνω το hype το δικό σου, επειδή είσαι από Αθήνα, ρε μαλάκα. Και θα κοιμηθώ με τη μουσική. Γαμάει η μουσική, μπρο. Ωραία. Έχεις να προσθέσεις κάτι εσύ? Έχω να προσθέσω πάρα πολλά. Έλα να σε ακούνε τα παιδιά, δεν σε ακούνε. Εγώ ήμουν παρευρισκόμενη στον χώρο, όμως πλησίασα γιατί ήθελα να προσθέσω κάποια πράγματα. Μίλα μας για Miller. Μίλμερ είναι, μπρο. Μίλνερ είναι με νι. Miller είναι. Είναι Μίλνερ. Μίλνερ. Δεν με νοιάζει, μίλα μας. Για Μίλνερ. Ωραία, λοιπόν. Έρχονται όλοι τώρα, 14-15 χρονών. 15 χρονών, ρε μαλάκα, που μόλις πήγαν γυμνάσιο, βασικά δεν ξέρω τι ηλικία πας γυμνάσιο, νομίζω 12. Εγώ είμαι 12. Ναι, λογικά 12. Μπρο, είσαι στην. Γιατί μιλάμε μαλάκα τώρα για performative fucking. Μαλάκα περίεργα πράγματα και αυτά τύπου. Nerdy shit and stuff. Αλλά μαλάκα κανένας δεν μιλάει για το performative που είναι τύπου μαλάκα. How do you say it, ρε? Τον προκράζει τα παιδάκια. Ναι, μαλάκα, όχι, όντως κράζουν τα παιδάκια. Όχι, Γιατί εντάξει. τύπου, αυτά δεν είναι παιδάκια, μπρο. Όλοι τα λένε παιδάκια. Τύπου ηλικιακά είναι παιδάκια. Κοίτα, ηλικιακά είναι παιδάκια. Άρα, ρε φίλε, μου συμπεριφέρεσαι, μπρο. Λες και είσαι, ας πούμε, 17 χρονών, 18, and you have it all figured out. Μπρο, πας κυριολεκτικά γυμνάσιο, πρώτη μήνυση μαλάκα, και ο καθένας πρέπει να έχει μαλάκα δικό του identity. Πρέπει να κάνει κάπως identify τον εαυτό του. Και δεν είναι, και είναι τόσο για τον μπούζο αυτό το πράγμα, ρε φίλε. Γιατί Πιστεύω ότι σε εμάς γινόταν αυτό. Σε μένα τουλάχιστον. στην Αθήνα όντως μπορεί να γινόταν αυτό, Α, μαλάκα. Εντάξει, καλά, να σου πω ναι, κάτι, όχι. Γιατί είστε fucking περίεργοι όλοι. Νομίζω απλά εσείς είστε απομονωμένοι. Δεν είναι το θέμα της απομόνωσης. Το θέμα είναι ότι Είναι ηλικία, ρε φίλε. Νομίζω πάντα γινόταν αυτό. Καλά, τώρα συγκεκριμένα που υπάρχουν τόσο πολλά πράγματα. Αλλά από πάντα δηλαδή είναι μια ηλικία που θέλεις να κάνεις αυτόν τον καιρό τον εαυτό σου και να βάλεις ταμπέλες στο τι είσαι. Μαλάκες, βλέπω Τα την πάντα. ανεψιά μου που θα το ακούσει αυτό. Είναι 13, 14, δεν ξέρω. Μαλάκα, Και δεν έχεις αδέρφια. χωρίς υπερβολές, εχθές ήταν μωρό. Εχθές ήταν μωρό. Έσα, και Τώρα το δεν βλέπω. είναι μωρό. Ναι. Δηλαδή μια μέρα μου σκάει με νόστριλ και την κοιτάω έτσι. με τι. Με νόστριλ. Και την κοιτάω έτσι. Εντάξει, σιγά. Oh, man, no. Σιγά, ρε φίλε. Δεν λέω ότι. Εσύ πότε τα έκανες τα piercing σου? Πρώτη ηλικίου. Δεν λέω ότι αχ, βιάζεται. Λέω ότι πότε. Τι στο Ναι, μπούτσο. ισχύει. Time flies by, bro. Γε, μαλάκα. Fucking. Crazy. Crazy shit. Τι άλλο να πούμε τώρα, να λύσουμε κάποιο θέμα ή να πούμε προσωπικές μας εμπειρίες γενικά και να μιλήσουμε για... Μαλάκα, όχι, άμα πω προσωπικές μας εμπειρίες, μάλλον θα είναι ρεζίλιο, ρε μπρο. όχι, αστικά. Κάνα κακάκια. Λοιπόν, τώρα αφού κλείσαμε αυτό το πολύ σημαντικό τομέα, εγώ λέω να συζητήσουμε. Να συζητήσουμε για το γεγονός ότι γνωριζόμαστε 3 εβδομάδες Σαν, 2,5. και έχουμε βρεθεί σε αυτό το σημείο. Και έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο. Έχουμε βρεθεί σε σημείο να πούμε ότι ναι, παιδιά, είναι νομίζω η κατάλληλη στιγμή να βγάλουμε ένα podcast. Δηλαδή, ναι, έχει φτάσει σε αυτό το σημείο η φιλία μας. Αυτό το λέω με την κολλητή μου που την ξέρω εγώ 17 χρόνια. Κρόπ. Δεν το κάνω αυτό. Και είναι λίγο crazy, ρε μπρο. Εσείς τι έχετε να πείτε? Θέλετε να μιλήσουμε για το. Εγώ έχω να πω ότι αυτή η φίλη έχει φτάσει σε αυτό το σημείο Γιατί? γιατί είμαστε άνεργες.
στο πανεπιστήμιο. Είμαστε απλά like losers. Και όχι φάση. Άμα loser, κανένας δεν θέλει να μου. Ναι, δηλαδή αυτή τη στιγμή τρέχει ένα φοιτητικό πάρτι και εμείς είμαστε εδώ. στο σπίτι της Άδα να βγάζουμε podcast. Δεν τρέχει ακόμα. Φτιάξαμε κρέπες με μπανάνα. Ναι, εγώ το προτιμώ ρε μαλάκα. Δηλαδή είναι cozy, είναι chill. Δηλαδή αυτοί πνίγονται από φίλους σε πολλά εισαγωγικά. Σε πολλά εισαγωγικά αυτά μαλάκα. We're not like other gays. Δεν είμαστε performative. Μπρο, ξέρετε τι, απλά. Πυροβολήστε με. Όχι. Εγώ το σκέφτηκα πολύ και σήμερα για το ας πούμε να μην πάμε. Γιατί να σου πω την αλήθεια, ενώ όσο ήμουν ξέρω εγώ στη Χρυσούβολη, doxed, τύπου δεν με νοιαζόταν να πάω στο πάρτι και τα λοιπά, γιατί εντάξει λέω όλοι γαμμένα άνεργοι μαλάκες πάνε σε πάρτι και αυτά και το ένα και το άλλο. Και από τη μέρα που έχω έρθει εδώ πέρα είμαι τόσο alert να μην κάνω miss out, να μην κάνω miss out σε τίποτα ρε bro, γιατί είμαι κάπου σε καινούργια πόλη, είμαι σε ένα καινούργιο μέρος και θέλω μαλάκα ό,τι καινούριο μπορώ να συλλάβω, μαλάκα το συλλάβω, δηλαδή τύπου ενώ είμαι γενικότερα ήμουν ο πιο ρούτερ άνθρωπος μπρο στο Χρυσούπολο, δηλαδή δεν με ένιωσε τίποτα ρε, απλά να μην το Θέλω νούμερο ένα σαπίστης. Ναι, σαπιστής μπρο. Σαπίστη, bro. Σαπίστη. Σε το φόκο. Fuck up, man. Και εδώ πέρα, bro, απλά είμαι συνέχεια φοβάμαι, μην κάνω miss out σε social events. Ναι, αυτό είναι φυσιολογικό. Σε γραμμένα. Καλά, θεωρώ. Καλά, personally, ο μόνος λόγος που δεν πήγα είναι επειδή δεν είχα 5 ευρώ να χαλάσω. Είμαστε μυστήρια. Ο τωρινολαρικολόγος είναι τα βίντεο. Και εδώ καλά περνάμε. Το point μου είναι ότι είναι φυσιολογικό να νιώθεις ότι κάνεις missing out επειδή γύρω μπρος Κάνεις missing out. Ότι you're missing out, bro. Επειδή στη Χρυσούπολη ρε bro ήξερες τι είναι ο καθένας και ήξερες, ξέρω εγώ. Τα πάντα. Εδώ δεν ξέρεις τίποτα, δεν ξέρεις δηλαδή άμα πας εκεί πέρα θα αντικρίσεις. Φάση νιώθω ότι μπορεί Τύπου να μαλάκα χάνεις. φοβάμαι ότι ενώ κάτι θα μπορούσε να συμβεί τύπου, όταν θα. Ότι κάτι που θα έπρεπε να συμβεί δεν θα συμβεί επειδή μαλάκα. Αχ, κι εγώ το έχω αυτό. Lazy Ναι. ass loser, bro, Εγώ το that έχω doesn't go συνέχεια. out. Έλα ρε bro, Θα στα άμα, αγκαθίνα, παιδιά, όχι με Type 7, πιστεύω. άμα είναι να το χάσεις, Ναι, πράγμα. άμα είναι να το χάσεις τώρα, άμα είναι meant to be, θα ξαναεμφανιστεί ρε bro. No, Εσύ man. ξέρεις τι Επόμενο! σκέφτεται. Ναι ρε bro, αυτή σκέφτεται το μωράκι από τη σχολή τώρα. μαλάκα. Γάμισε τα μαλάκα. Όλα και το σιολόγι. Ήταν Αυτό ένα- σκέφτομαι μόνο, να σου πω την αλήθεια. Δεν με νοιάζει τίποτα άλλο. Μπρο, αυτό το ένα από τα μωράκια μου στη σχολή, χτες που ερχόμουν σπίτι Ποιο ρε σου. μαλάκα. Για ποιον λες? Ένα μωράκι, ρε. Ο Τζαξέ. φίλε. Ποιος Τζαξέφη, ρε μαλάκα. Ένα μωράκι, ένα φασί. Α, νομίζω κατάλαβα. Ναι, ένας από αυτούς τέλος πάντων. Είχε έρθει ο δίπλανός μου δεξιά που δεν μας μίλαγε. Είχε φέρει ένα σωρό φίλους του, όλα τα όχι ο άλλος. Αυτός που μπαινόβγαινε και μιλάει στο τηλέφωνο. Ντόξ μαλάκα. Είχε φέρει ένα σωρό φίλους του και καθόντουσαν στο τυχάκι και μου είχαν σπάσει τα νεύρα γιατί τσιρίζανε. Και μετά όταν βγήκα ήταν και αυτός εκεί πέρα, ήταν το μωράκι μου. Τι λες, it's meant to be μαλάκα. Με την πει αλήθεια. Θα βγω καμιά μέρα Παιδιά, έξω. εγώ πιστεύω Άμα ξανάρθει θα βγω έξω και θα αρχίσω να απλώνω. τα Θα στριγκάκια. παραγγείλω ένα στραπών και θα το απλώσω έξω να σταθώ. Παιδιά, εγώ πιστεύω ότι οι πρώτοι φίλοι που θα. Η πρώτη legit έτσι, παρέα που θα κάνουμε, κάποιος θα σχετίζεται με τις εστίες. Αυτό το φίλο. Επίσης δεν θα κρατήσει. Προφανώς ρε μαλάκα δεν θα Για κρατήσει. ποιο να. Ό,τι παρέα φτιάξουμε τώρα. Like genuinely δεν νομίζω να κρατήσει άμα φτιάξουμε μια άλλη παρέα. Τι εννοείς, τύπου μεταξύ μας τώρα ή. Όχι μεταξύ Να μας. προσθέσουμε Άμα άτομα. προσθέσουμε άτομα, ναι. Άμα εισαχθούμε σε μια άλλη παρέα. Jeez, bro, what do you mean? Είμαστε όντως OGs, νιώθω λες και σας ξέρω 10 χρόνια ρε μαλάκα. Μα και νιώθω ότι κάθε μία μας το περάσει προσφέρει κάτι, δηλαδή. Ειρωνικά. Κάτι άλλο! Εγώ τι προσφέρω. What do we bring to the table? What do I bring to the table, guys? What do you like about me? Εσύ είσαι η storyteller ρε μαλάκα. Αλήθεια. Εσύ μας δίνεις content να σχολιάζεις. Μαλάκα, ναι, εσύ απλά δίνεις content, bro. Αλήθεια. Εσύ απλά δίνεις content. Εγώ είμαι καθυστερημένη και δίνω με αυτόν τον τρόπο content. Με το να με κορυδεύετε. Η Άθα ρε μαλάκα είναι η commenter ρε μαλάκα, το comedy relief ρε bro. Η κοπέλα δεν έχει χρόνο καν να σκεφτεί τι θα πει και απλά το λέει. Μαλάκα, τι να κάνω, απλά είμαι fucking quick reaction, δεν έχω άλλο. Απλά, μαλάκα, το θέμα με μένα είναι ότι το μυαλό μαλάκα μονίμως τρέχει και απλά. Μαλάκα, απλά I just found people to like tell this shit to, bro. Fucking crazy μαλάκα.
Δεν θα περίμενα ποτέ ότι θα πάω με τη Λίνη και κατευθείαν θα βρω φίλους, ρε μπρο. Κατευθείαν. Δηλαδή, με το δευτερόλεπτο που θα πατήσω το πόδι μου στο νησί θα βρω φίλους. Να Μπρο, και για μένα ευχαριστήσω. ήταν fucking hell, bro. Not gonna lie. Να με ευχαριστήσω που με στόλκερ, γιατί πήγα και σε στόλκαρα και αποφάσισα να σου στείλω μήνυμα. Μάλλον. Σε μένα. Ναι. Εμένα και εγώ επίτηδε, ήσουν η μόνη κοπέλα από εκεί που σε έκανα follow. Αν δεν με έστειλες εσύ, θα σε έστειλα εγώ. Period. Period. Παιδιά, πιστεύετε στα soulmates? Ναι, μπρο. Ακραίος. Σκάσμα, αλλά και εσύ ειδικά μην νιώθω. Όχι, μπρο, πιστεύω κρέας. Πιστεύω κρέας στα σόρβε. Ναι, μπρο. Ναι, όχι, το πιστεύω. Στα πολλαπλά ίσως. Εσύ αν θα πιστεύεις στα soulmates. Εγώ τι να πω, δεν ξέρω. Εγώ ό,τι καλό άνθρωπο είχα βρει στη ζωή μου, μαλάκα χωριστήκαμε. Οπότε, άλλο fucking know. Εγώ πιστεύω. Τι σε Να σου κάνει πω. να πιστεύεις και τι σε κάνει να μην πιστεύεις. Εμένα. Με κάνει να πιστεύω ότι ρε μαλάκα βρίσκω κυριολεκτικά το άτομο που είναι μαλάκα, δεν ξέρω, είναι σαν εμένα, είναι σαν να είμαι εγώ σε άλλο σώμα ρε μπρο και αυτό που με κάνει να μην πιστεύω τόσο είναι ότι κάθε φορά καταλήγει κάπως μαλάκα αυτό το πράγμα, δηλαδή not to get too deep into it bro, but δεν έχει μείνει ούτε ένας άνθρωπος και κάθε φορά που χωριζόμαστε με αυτά τα άτομα it feels like it never happened ρε bro, γιατί από εδώ και πέρα δεν έχει σημασία. Θα τον ξέρω, και την Κοίτα έχω για ερωτικό bro, δεν ξέρω. Για ερωτικό δεν ξέρω γιατί δεν... Truth be told bro, δεν με έχει πλησιάσει ούτε ένα αρσενικό ζωή μου. Ηρωνικά. Πάντα εγώ κάνω την πρώτη κίνηση. Σατζ. Μανίτερ, μαλάκα. Δέσα, σάτς. Συνένα. Δεν βγαίνει Είναι ένα bro. Οκ, τα ακούω. Για αντρικό bro, ειλικρινά δεν μπορούσα να το κάνω ακόμα προχέτη, γιατί βλέπω, ξέρω εγώ, ζευγάρια παντρεμένους και αυτά, τώρα τους βλέπω. Τώρα. Τώρα αυτή τη στιγμή μάλλον και μπροστά μου δεν τους βλέπω προφανώς, αλλά σε αυτή την ηλικία εννοώ, εδώ σε αυτή την φάση της ζωής μου που βρίσκομαι. Και σκέφτομαι ρε φίλε, πώς σκατά ρε φίλε μένεις με έναν άνθρωπο τόσο πολύ, δηλαδή αγαπάς έναν άνθρωπο τόσο πολύ και μένετε μαζί ρε φίλε. Αυτό δεν μπορεί να το συλλάβω για τον λόγο. Εγώ πιστεύω, σχετίζεται με αυτό που λέμε, αλλά έχουμε δώσει πάρα πολύ έμφαση στις ρομαντικές σχέσεις ως κοινωνία. Απλά έχουμε ξεχάσει το value που έχει μια platonic σχέση. Δηλαδή, like, okay, I get like wanting a boyfriend or girlfriend or whatever, μια σχέση, αλλά φίλε, straight up, δεν νιώθω love. Έχεις ένα σωρό φίλους που generally σε αγαπάνε και είναι ok, δεν είναι το ίδιο με μια like romantic σχέση. Τώρα πιο κοντά. Αλλά δεν είναι ανάγκη όλες οι σχέσεις να είναι romantic. Μπορείς να αγαπάς κάποιον σε πολύ deep level και να είναι platonic. Ισχύει. Μπρο, εγώ με αφορμή τύπου την προηγούμενη, βασικά την κολλητή μου ρε μπρο, που τώρα χωριστήκαμε, την κολλητή μου που την ήξερα φάση από μέσα Δευτέρα Λυκείου μπρο. Μαλάκα, δεν έχω αγαπήσει άνθρωπο ποτέ στη ζωή μου όπως αγάπησα εγώ αυτή την κοπέλα μου. Δεν έχω αγαπήσει ποτέ άνθρωπο όπως αγάπησα αυτή την κοπέλα. Και είχα μπερδευτεί για κάποιο περίοδο και έλεγα στον εαυτό μου, μαλάκα, τι είναι αυτό, δηλαδή δεν μπορούσα να κάνω, να διαχωρίσω την πλατωνική αγάπη από τη ρομαντική, γιατί για αυτόν τον λόγο, ότι δεν είχα ποτέ κανένα από τα δύο. Και αφού κατάλαβα ότι εντάξει, προφανώς είναι πλατώνικ, μπρο, δηλαδή ήμουν σε φάση, μάλλον μπορείς να αγαπήσεις έναν άνθρωπο τόσο πολύ πραγματικά, χωρίς να έχεις κάποιο Like romantic, sexual sexual feeling about them. Και bro, απλά it blew my mind because bro, τύπου εντάξει, μάλλον δεν το συλλαμβάνω, ναι, και της το είχα πει κιόλας ότι, γιατί, έκανε πολλά πράγματα, ξέρω, που με πλήγωσαν και τα λοιπά και παρόλα αυτά, bro, it didn't change like shit about her. Τύπου, και κατάλαβα ότι μαλάκα έτσι είναι η πραγματική μαλάκα αγάπη. Ό,τι και να πεις, μα bro. Η καλύτερη επιλογή που πήρα στη ζωή μου ήταν να συγχωρήσω την κολλητή μου. Αλήθεια, μπρο. Ηρωνικά. Από όταν τα βρήκαμε, βασικά όχι από όταν τα βρήκαμε, από φέτος που την βρήκα όταν με χρειαζόταν περισσότερο, τη σήκωσα. Από τότε, μπρο, δεν υπάρχει. Δηλαδή, το πιστεύω, δεν υπάρχει τέτοια σχέση στον κόσμο. Δεν το διανοείστε. Μπρο, είναι my other half. Πιστεύω ότι θα αγαπήσω ποτέ κανένα τόσο ερωτικά. Μπέσα, εγώ με τη Λου, μαλάκα. That's my other half, for real.
I love that bitch. Θα τις έκανα, όχι δεν θα τις έκανα 5 παιδιά. Θα τις έκανα 5 παιδιά ρε φίλε. Θα υιοθετήσω 5 παιδιά μαζί της. I love her. No homo. No homo, bro. Εγώ να το λήξουμε εδώ. Να το λήξουμε εδώ, είναι πολύ απότομο. Ωραία. Να λήξουμε ότι. Με ένα μήνυμα να το λήξουμε. Α, μαλάκα να αφήσουν να πούν ιδέες μαλάκα για το επόμενο. Αυτό, ιδέες για να... Ναι, παιδιά, στείλτε να μας. πούμε στην απλά. Στείλτε μας DMs για το επόμενο Τι επεισόδιο. έψε μαλάκα σχόλια. Ναι, αλλά εντάξει, έχουμε ιδιαίτερη προσέγγιση με το κοινό μας, οπότε μπορεί να μας στείλουν και DMs. Όχι, είναι Ωραία, παρασώσιο αυτό. αφήστε σχόλια για να δείξουμε και το cloud μας. Αφήστε μας σχόλια για το τι θέλετε να συζητήσουμε στο επόμενο podcast. Και τι θα θέλετε να αλλάξουμε επίσης Ναι. στην τρόπο. Γιατί, εγώ νομίζω μαλάκα ότι ξέρω τι πρέπει να αλλάξουμε. Πρέπει να σταματήσουμε να μιλάμε τόσο πολύ για τον εαυτό μας, γιατί είμαστε σαν άρχιση. Ναι, Όχι. ακόμα ρε μπρο, όμως τώρα Όχι κάνουμε. φίλε, είναι δικό μας podcast, ό,τι θέλουμε Κάνουμε να λέμε. ένα Shut the fuck up. introduction. Άμα έχει θέμα όλος σας μας βλέπει ρε φίλε, κλείς το γαμίδι το podcast. Τώρα μας Δεν θα γνωρίζουν. μιλάς για τον εαυτό σου, είναι το podcast μου. Κάνουμε shape το πώς μας βλέπουν τώρα οι viewers μας. Ακριβώς. Λοιπόν, εγώ. Πώς θα δημιουργήσουν parasocial relationship. Ισχύει. Εγώ αυτά έχω να μοιραστώ για σήμερα. Ωραία, αφήστε μας comments. Comments. Αφήστε μας σχόλια για το τι θα θέλατε να κάνουμε improve. Εκτός από φάση το audio, γιατί άμα δεν μου αγοράσει μικρόφωνο φίλε, δεν θα φτιάξει. Μπορείτε να μας βρείτε στα social media. Σκάσε, μπρο. Πατήστε like, subscribe και το καμπανάκι. και το καμπανάκι. Follow στο Spotify, δεν ξέρω πώς σου δουλεύει το Spotify. Αφήστε μας comments, αφήστε 10 comments ο καθένας. Αν αφήσετε 10 comments, όποιος αφήσει τουλάχιστον 10 comments. Τύπα. Εντάξει. Ένα μπισκοτάκι από μένα, ρε μαλάκα, αλήθεια. Κάντε το share με 10 φίλους σας άμα έχετε. Αλλιώς σας πεθάνω. Αλλιώς θα έρθει μόμο το βράδυ Αλλιώς, και θα σας ναι. φάει. Θα έρθει skinwalker στην πόρτα σας, ο σκύλος σας θα αποκτήσει ένα φερμουάρ. Αυτά, παιδιά. Μπορείτε να μας βρείτε στο @ψοφοκλής, @σίγμα τάφ 33F και @μπαμπουδί. Μπαρμπούδι ρε μαλάκα. Αυτά παιδιά, ευχαριστούμε που μας ακούσατε. Καλή νύχτα, λέει πολλά. Αυτό, καλή νύχτα. Πες και σαν Γατάκια, καλή νύχτα. Είμαι πτώμα, πάω να κάνω νάνι. Λοιπόν, αντίο, φιλιά.